Γεια σας παιδιά, σήμερα εδώ σε ένα ακόμα βίντεο από το κανάλι John Games Day και είμαι σήμερα εδώ με το φίλο μου το Βαγγέλη από το Vagos Games και θα παίξω Headball Online 2 μάτς. Πάμε να κάνουμε πρώτα το spin. Δεν είμαι πολύ προχωρημένος επειδή το κατέβασα λίγες μέρες πριν, αλλά θα με δείτε στην πορεία που πιστεύω ότι θα γίνει καλύτερος. 6. Και πάμε να παίξουμε. 7. Δεν έχω ξαναπαίξει. Είχα παίξει παλιά όταν είχα το headball. Αν να βλέπω, Βαγγέλη. Ποια να κάνω, θα πάρω headball, freeze. Και κλάω. Έβαλε κλόνο. Έβαλε κι εγώ. Πιο πολύ θα κρατήσει ο δικός. Δεν ξέρω, δεν έβαλε κλόνο. Όχι! Πάρτε. Μην το φύγω. Ναι, δώσ' του κίτρινο. Μπες μου την μπάλα. Άντε, γεια. Πάρ' το φρύσο. Έλα, βάλτε να με μπορείς. Σε μένα σε κάνω πως δεν μπορώ να κάνεις. Γιατί έτσι το βιάστηκα. Ναι, αλλά εγώ τώρα το έχω δωρεάν. Γιατί να μην πάρω. Όχι, Έσκασε μπρος και να τι αναστάσεις. τα έχω δωρεάν επειδή μόλις άρχισα να μου τα έχει δώσει δωρεάν από την αρχή. Και έτσι κι όμως εγώ έχω κάτι χιλιάδες και τα δωρεάν. Πάμε αυτός. Σε όλα έχω, σε ένα νομίζω έχω 30 κάτι. Αλήθεια, συγχωρώ. Στο φρύζω. Ποιο είναι το φρύζω? Νομίζω Αυτό με τη δυνατή την μπάλα. νομίζω τα βελάκια τα νέα. Move reverse. Μάλλον θα... όχι μάλλον. Νικήσαμε το πρώτο μας μάτς. Αυτό πρέπει ή αν βάλεις Όχι. Ποια απόκριση που μου έκανε είδος. Σουτ, παπα. Τουτουρutut. 10.000 τζέπινες. Πάμε για το επόμενο μάτς. Δεν θα παίξεις. Με έναν Έλληνα παίζω. Με τον Πορφύριο. Αν κάνουμε το ίδιο, θα περνάω για 20. Δεν μου πειράζει. Δεν μόλις άρχισε. Γιατί είναι έτσι μπάλα. Γιατί είναι γκρίζα. Γιατί δεν μπορώ. Μου βάζει να παίζει. Κοίτα, έχει όλο το κοινό. Έχει τα πάντα. Πώς το βάζεις αυτό τώρα? Και εγώ μια φορά χωρίς να πληρώσω τίποτα και τα είχα όλα αυτά. Για να τα έχεις όλα πρέπει να ή 75 διαμάντια ή 100. Μπορεί και πιο πολλά. Να πληρώσω ή γενικά να? Να πληρώσω. Πορφύριο! Μου χαλάς το gameplay. Ας και χάσω από τον Πορφύριο. Αυτό περνάει για 20. Wow. Για 20. Όχι εσείς. Πορφύριε, πάτε. Όχι. Ναι, Πάτε Πορφύριε, πάτε Πορφύριο. Απόκριση, άπλωση. Δεν ξέρω αν αυτό το κάνω. Πορφύριο.
Όχι. Τι κάνει! Όχι ρε! Και εγώ το έχω κάνει μια φορά. Μου σπάει! Βάλτε τώρα. Γιατί τον πάγωσα. 5-5. Νόμιζα νικούσα. Να πάρει. Να παίξουμε άλλο ένα. Έχω συμπατώ. Όχι, Δεν είναι ότι ανέβηκα. Ανέβηκα. Ότι ανέβηκα. Αυτός εκεί, πόσο θα μας έχεις εσύ. Έλα. Γιατί κάνει τόσο ώρα. 70 φάνς έχει αυτός ρε. Αλλά έχει όλο ήττες και μία ισοπαλία. Χριστούγεννα. Έτσι, ναι. Για το challenge. Με το challenge. Παίζουμε έναν δύσκολο κάπως. Για να μην είδε φάνς. Και τον έχουμε. 300 χάρη. Αν το είχα κρατήσει... Θα μπορούσα να έχω 200 κάτι, όμως ξέρεις τι έγινε. Μου είχε βγάλει να παίξω 3 αγώνες και να τους νικήσω συνεχόμενος για να πάρω 100 φαν, όμως εγώ δεν τους έπαιξα. Ήθελα να τους πάρω μόνος μου. Οι φans είναι σαν τα τρόπια στο Clash Royale. Η Σάντερ την λένε. Τι ρο. Σου διέλυσε Μπελά σε ώρα και να μου βάλεις γκολ. Και όντως βγαίνει το γκολ. Κοίτα Βαγγέλη. Παρακολούθω. Δηλαδή το στρώμα κιόλας. Κοίτα. Μπουμ. Σαν μπαλάκα. Δευτερόλεπτα. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά για σήμερα. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Τα δύο μάτς τα νικήσαμε. Στο ένα βγήκαμε στην Ιταλία. Δεν πειράζει. Ακριβώς αυτό. Να κάνετε subscribe στο κανάλι του Βαγγέλη Vagos Games. Κάντε ένα like στο βίντεο αν σας άρεσε. Και